Μια μεγάλη έκπληξη, κυριολεκτικά, απόψε μας περίμενε, σε μια πολύ ιδιαίτερη παράσταση, την οποία οφείλω να ομολογήσω ότι είχα πάρα πολλά χρόνια να απολαύσω. Η κυρία Εύη Χατζούλη είναι δίπλα μου, ηθοποιός, ποιήτρια, αλλά και φιλόλογος, και όχι μόνο ερμήνευσε κυριολεκτικά αυτό το μονόπρακτο μονόλογο, αλλά ήταν σαν να το είχε βιώσει, σαν να το είχε ζήσει, θα αποτολμήσω να πω σαν να το είχε πράξει η ίδια όλο αυτό το σημάδι που μας περιέγραψε τόσο γλαφυρά. Καλησπέριζω, κυρία Χατζούλη. Χαίρομαι πάρα πολύ, είναι τιμή για μένα έτσι να μιλήσουμε και να έχω κοντά μου τόσο αξιόλογους ανθρώπους που αγαπούν και υπηρετούν την τέχνη. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένας μονόλογος που είναι ένα ψυχόδραμα, ένας στοχαστικός μονόλογος με φιλοσοφικό υπόβαθρο. Το έχει γράψει ένας φιλόλογος και θεατρικός συγγραφέας, ο Νεκτάριος ο Παλαιολόγος. Και μια γυναίκα μιλάει για τον έρωτα, μιλάει για τις διαπροσωπικές σχέσεις, μιλάει για τις οικογενειακές σχέσεις. Όλα αυτά με έναν δικό της τρόπο, πλεγμένο από έναν έρωτα μιας μεγαλοαστής μορφωμένης γυναίκας, η οποία ερωτεύεται το αγόρι της κόρης της, έναν Αλβανό μετανάστη, που ας πούμε εντάξει για πρώτη φορά ζει τον έρωτα. Γιατί οι γονείς της τη μεγάλωσαν πολύ κλειστά, η λίμπητό της ήταν καταπιεσμένη και εκεί έζησε αυτό που έζησε, αυτό που φαντάστηκε ότι ζει. Η γυναίκα λοιπόν ανθρωποψυχή, η Εύη Χατζούλη που ερμηνεύει όλο αυτό, πόσο ταυτίζεται σε ομοιότητες και σε διαφορές που συμβαίνουν μέσα? Η αλήθεια είναι ότι έκανα μεγάλη προσπάθεια και μεγάλο κόπο και δούλεψα πολύ πάνω στο μονόλογο, οπότε έφτασα στο σημείο να το ζω. Έφτασα στο σημείο κάθε μέρα να θέλω να τον λέω το μονόλογο και να είμαι ένα πράγμα με την ηρωίδα. Δεν έχω ομοιότητες. Η μόνη ομοιότητα που μπορεί να πει κανείς είναι αυτό που λέει κάπου, ότι χρειάζεται συνεχής αγώνας και προσπάθεια για να προσπαθείς να πιστέψεις στον εαυτό σου. Αυτό πράγματι, δηλαδή έχω κάνει και κάνω ακόμα τεράστιο αγώνα για να μπορώ να πιστέψω στον εαυτό μου. Έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου. Αυτό δηλαδή θα ήταν, θα λέγαμε ας πούμε, το κοινό σημείο με αυτή την ηρωίδα. Είναι αυτό που έλεγε ο Γκέτε, ότι όταν ο άνθρωπος, είναι μαγεία όταν πιστεύει ο άνθρωπος στον εαυτό του, γιατί πιστεύοντας στον εαυτό του μπορεί να κατορθώσει τα πάντα. Ένα σημείο πολύ ιδιαίτερο που διέκρινα και θα μου επιτρέψεις να το πω, είναι τη στιγμή που λες δεν υπάρχει άνθρωπος να μπορέσει να σε αφουγκραστεί, να σε νιώσει, να σε πονέσει. Πόσο ισχύει άραγε στη δική μας εποχή, στη σημερινή πραγματικότητα αυτό? Αυτό είναι ένα πράγμα που κατά καιρούς μας έχει πληγώσει όλους, γιατί η αλωτρίωση αυτή, η αποξένωση του ανθρώπου από τον συνάνθρωπό του, είναι κύριο χαρακτηριστικό της εποχής μας. Η εποχή μας είναι εγωκεντρική. Ζητούμε να μας ακούσουν, ζητάμε να μας καταλάβουν, ζητάμε πράγματα από τους άλλους, τα οποία όμως δεν δίνουμε. Δεν δίνουμε το νιάξιμο, δεν δίνουμε αυτό το να μπορούμε να ακούμε τον συνάνθρωπό μας, αυτό που μας λέει. Ζητούμε πάντα πράγματα χωρίς οι ίδιοι να δίνουμε τα ίδια. Αλλά οι καλλιτέχνες ειδικά θα πρέπει να είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι από τον κοινό καθημερινό άνθρωπο. Γιατί η τέχνη είναι η διδασκαλία. Η τέχνη είναι μια ανώτερη μορφή έκφρασης και γι' αυτό πρέπει οι καλλιτέχνες να έχουν σύνεση, να έχουν ανθρωπιά, να μπορούν να ακούν τον διπλανό τους. Δεν είναι αδυναμία το να ακούσεις το δίπλα σου, το να του δώσεις αξία για αυτό το πρόβλημα και τη δυσκολία που έχει και να του δώσεις ένα χέρι βοηθείας. Ανωτερότητα λέγεται. Γιατί τα έχουμε όλα ισοπεδώσει, δεν υπάρχουν αξίες, δεν υπάρχουν αρχές, δεν υπάρχει ηθική. Κυρία Χατζούλη, Εύη, θα μου επιτρέψει παρακαλώ να επιμένω στο προηγούμενο. Στο πόσο είναι ουσιαστικό να πιστέψεις στον εαυτό σου. Αυτό πιστεύεις ότι θα προκύψει από περισσότερο πόνο και λιγότερο από χαρές και επιτυχίες? Θεωρώ ανάλογα πώς σου έρθουν στη ζωή τα πράγματα. Αν σου έρθουν δύσκολα, αν είσαι ένας άνθρωπος που φιλτράρεις όσα σου συμβαίνουν
και λες το γιατί και προσπαθείς να έχεις αυτογνωσία και να βρεις τον εαυτό σου και να προσπαθείς να γίνεις καλύτερος, σίγουρα θα έχεις μια λαμπρή άνοδο και η προσωπικότητά σου θα γίνεται καλύτερη μέρα με τη μέρα. Υπάρχουν όμως άνθρωποι που τα θεωρούν δεδομένα κάποια πράγματα, τα θεωρούν είτε γιατί το περιβάλλον τους ήταν πλούσιο, είτε γιατί δεν πιέστηκαν, είτε γιατί η ζωή τους χαρίστηκε, ήταν από τους τυχερούς της ζωής. Όσο λοιπόν λιγότερα σου δίνει η ζωή από τη μικρή σου ηλικία, τόσο πιο πολύ έχεις τον αγώνα να τα αποκτήσεις και κάνεις αυτή την προσπάθεια. Και θεωρώ έτσι ότι γίνεσαι καλύτερος. Αλλά αν θελήσεις, γιατί αν δεν θελήσεις, ένας άνθρωπος που έχει περάσει πολλά στη ζωή του και τον έχει χτυπήσει η ζωή, μπορεί να γίνει ο χαδερφιστής και μπορεί να πει δεν βαριέσαι και να γίνουν και τα καλά και τα άσχημα ένα πράγμα και να μην μπορεί να ξεχωρίσει τίποτα. Αυτό που συμβαίνει στους ανθρώπους. Λέει και τι έγινε τώρα, εντάξει, λέει, δεν έγινε γιατί το σύμπαν κάνει τον κύκλο. Καλά κάνεις, καλά θα λάβεις. Άσχημα κάνεις, κάποια στιγμή θα λάβεις και εσύ άσχημα. Πολύ αυτό ωραίο, πιστεύω. Πολύ ωραίο, χαίρομαι που το ακούω από έναν άνθρωπο σαν εσένα, που είναι κυριολεκτικά με ενσυνείδητο γνώση. Ένα άλλο σημείο λοιπόν που μου κάνει εμένα πολύ εντύπωση και θέλω να το πούμε, είναι ότι οι άνθρωποι, αναφέρει ο μονόλογος, οι άνθρωποι που εξαφανίζονται απότομα από τη ζωή μας, αφήνουν κάτι ανεξίτηλο για όλη μας τη ζωή. Αναπάντητο ερώτημα. Αυτό πόσο μπορεί να μας επηρεάσει. Θέλω το σχολιασμό σου, τη δική σου προσωπική τοποθέτηση. Είναι πολύ σκληρό αυτό, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ σκληρό. Είναι το ghosting το λεγόμενο, εξαφανίζεται κάποιος ξαφνικά και δεν λέει γιατί και πώς. Λοιπόν, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ένας λόγος είναι μπορεί να είναι άρρωστος κάποιος, δηλαδή μπορεί να είναι μια διπολική προσωπικότητα, μπορεί να έχει κατάθλιψη και να μην μπορεί να δώσει την ενέργεια του να διατηρήσει μια σχέση. Ένας άλλος λόγος μπορεί να είναι γιατί θέλει να σε πληγώσει, να ψάξεις το γιατί, να σου δημιουργήσει ενοχές, και εκείνος με αυτόν τον τρόπο να νιώθει ανώτερος, καλύτερος και να έχει μια επιβεβαίωση και να τροφοδοτήσει τον εγωισμό. Ένα άλλο είναι γιατί μπορεί να μην έρθει σε σύγκρουση, γιατί κάτι τον πείραξε, κάτι τον ενόχλησε και για να μην τσακωθεί μαζί σου, προτιμά να εξαφανιστεί. Είναι πολλοί οι τρόποι, ας πούμε, αυτοί, αλλά είναι καλό να συζητούν οι άνθρωποι, γιατί πολλές φορές γίνονται παρεξηγήσεις που ένας δεν καταλαβαίνει τον άλλον, ενώ θα πρέπει με τη συζήτηση και να μην υπάρχει εγωισμός, να πιάσεις τον άλλον και να του πεις γιατί το έκανες αυτό, πώς έγινε εκείνο, γιατί είναι το άλλο. Δηλαδή, νομίζω όλα με έναν ωραίο τρόπο. Πρέπει να φύγουμε από το εγώ και να πάμε στο εμείς. Πολύ σημαντικό αυτό. Χαίρομαι που το ακούω και αφού ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο που μου διέθεσες, αφού εκφράσω κυριολεκτικά τα συγχαρητήρια τα οποία πραγματικά πηγάζουν από αυτό το εξαιρετικό εκπώνημα, θα πω εγώ, που είδα, διότι δεν έχει ουσία να ερμηνεύσεις ένα έργο, έχει σημασία το πώς θα το ερμηνεύσεις. Να πούμε και για τον Νίκο τον Αποστολίδη που είναι να πούμε για τους συντελεστές και να κάνω και την τελευταία ερώτηση μετά. Ναι, είναι πολύ καλός σκηνοθέτης. Ο σκηνοθέτης λοιπόν. Ναι, και ο οποίος κέντησε κυριολεκτικά αυτό το δύσκολο έργο, γιατί αυτό θα ήθελε μια ιδιαίτερη σκηνοθεσία για να μπορέσει. Ακριβώς, τη διέκρινα, μπορώ να το πω αυτό. Ναι, πραγματικά. Ναι, γιατί πολύ εξαιρετικά και πρωτότυπα πράγματα. Και πρωτότυπα, ναι. Θα ήθελα λοιπόν, σαν δημοσιογράφος, να κάνω την ουσιαστική ερώτηση τελευταία. Τι σχεδιάζει η Εύη Χατζούλη στο άμεσο μέλλον, τι σχέδια υπάρχουν? Πρόκειται για μια θεατρική παράσταση, το Τσάις της Σοφίας. Σοφία είναι η Σοφία Σλίμαν, η γυναίκα του Ερίκου Σλίμαν, του σπουδαίου αρχαιολόγου που ανακάλυψε τον Μικηναϊκό πολιτισμό. Εκεί θα είναι η πρωταγωνίστρια η Φούλμαν η Μουντάνου και παίζει ένα επιτελείο σοβαρών ηθοποιών, εγώ, η Φάκου κλπ, η Γογό και κάποιοι άλλοι που θα υποδιόμαστε σπουδαίες προσωπικότητες, την Ιφηγένεια Συγκρού, εγώ την Αργυροπούλου, και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο έργο το οποίο μετά το Πάσχα αν ανέβει, αλλιώς αν δεν προλάβουμε από Σεπτέμβρη. Όντως θα είναι πολύ ιδιαίτερο και το περιμένω με μεγάλη χαρά να το δω. Ναι, ευχαριστώ διότι πολύ. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι η Σοφία Σλίμαν ήταν Ελληνίδα. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.